Το 2013 βλέπουμε ερευνητές καταλήγουν σε μια πολυκλινική δράση σε εθελοντές που έχουν αυξημένα επίπεδα ολικής χολυστερόλης πάνω από το 230 mg/dl. Αφήνει ότι θα πρέπει να γίνονται κάποιες ακόμα μελέτες για να ολοκληρωθεί αυτή η απόφαση. Και καταλήγουν στο 2013 η τελευταία μελέτη ανασκόπηση που βρήκε όσον αφορά τις κλινικές δράσεις, την υπατοδιαιρετική της δράση, την διουρητική της δράση, αλλά και την αύξηση των χολικών οξέων μέσω του οποίου πετυχαίνεται κυρίως η πολυπαιδευτική της δράση. Στη συνέχεια, θα σας αναφέρω την δράση της εκκινάρας στις μεταγευματικές, πώς μπορεί να ελέγξει το μεταγευματικό προφίλ. Δεδομένου ότι τα τελευταία χρόνια το επιστημονικό ενδιαφέρον κινείται κυρίως στο οξυδοτικό στρες που παράγεται μετά το φαγητό, αλλά ακόμα και οι γενικές οδηγίες και συστάσεις όσον αφορά τα επίπεδα των τριγλικεριδίων, της γλυκόζης νηστείας, φαίνεται πια να μην είναι τόσο σημαντικά όσο να είναι τα τριγλικερίδια και η γλυκόζη μετά το φαγητό. Δηλαδή, βλέπουμε ότι λίγο η έρευνα κινείται στο τι γίνεται στο σώμα μεταγευματικά. Με βάση λοιπόν αυτή την ιδέα που έχει ξεκινήσει πριν από λίγα χρόνια, στο εργαστήριό μας ξεκινήσαμε μία μελέτη που είχε να κάνει με την κατανάλωση γεύματος που περιέχει βρασμένη αγινάρα. Λοιπόν, τι έγινε σε αυτήν την μελέτη. Σε αυτήν την μελέτη υπήρχε μία ομάδα 8 υγιών εθελοντών, οι οποίοι κατανάλωσαν 70 γραμμάρια βρασμένης αγινάρας, να μιλάμε για μια νορμάλ μερίδα λαχανικού, 2 φέτες ψωμιού, ραφιναρισμένο ελαιόλαδο, προκειμένου να ξέρουμε ότι ό,τι δράσεις θα δούμε θα οφείλονται στην αγινάρα και όχι στις δράσεις του ελαιολάδου, με το χυμό λεμονιού, ένα τυπικό δηλαδή γεύμα της αγινάρας, και αντίστοιχα υπήρχε μια ομάδα με 19 ανθρώπους οι οποίοι πληρούσαν τα κριτήρια του μεταβολικού συνδρόμου. Εκείνοι κατανάλωσαν λίγο παραπάνω ποσότητα αγινάρας και ψωμιού, δεδομένου ότι αφού είχαν μεταβολικό σύνδρομο, είχαν και υπερβάλλον βάρος, οπότε αναγκαστικά ανεβήκαμε σε ποσότητα λαχανικού. Η μελέτη είναι διπλή διασταυρούμενη, που σημαίνει ότι και οι δύο ομάδες κατανάλωσαν το γεύμα της αγινάρας, αλλά και ένα γεύμα ελέγχου το οποίο δεν περιείχε την αγινάρα. Τι έγινε λοιπόν σε αυτή τη μελέτη? Υπήρχε μια περίοδος που τους λέγαμε να μην καταναλώνουν τρόφιμα